Πρωτομαγιά και καλό μας μήνα! Όσοι από εσάς δεν καταφέρατε να αποδράσετε αυτό το τρίμερο, μη στεναχωριέστε, γιατί εμείς θα σας δείξουμε τρόπους να περάσετε καλά και να νιώσετε ότι είστε στην εξοχή. Τι ωραία μέρα σήμερα, Πρωτομαγιά. Πρωτομαγιά, Χριστιανά μου, και εμείς έχουμε μείνει εδώ στην Αθήνα. Μείναμε στην Αθήνα, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν θα κάνουμε όμορφα πράγματα. Εμείς βρισκόμαστε στο Βιωματικό Πάρκο εδώ στη Μεταμόρφωση. Έχει τόσα πολλά πράγματα να δούμε και να κάνουμε. Ακριβώς, πάρα πολλές δραστηριότητες και για μικρούς αλλά και για μεγάλους. Στο Βιωματικό Πάρκο μπορούν τα παιδιά να έρθουν κοντά στη φύση και να μάθουν πώς είναι η ζωή με τα ζώα και πολλά ακόμη ενδιαφέροντα πράγματα. Εδώ τα μικρά παιδιά θα μάθουν πώς φτιάχνεται το γάλα και το τυρί από τα ζωάκια. Και όχι μόνο αυτό, μετά θα πάνε να τα ταΐσουν. Μικρά ή μεγάλα παιδιά μπορείτε να έρθετε σε επαφή με τα ζωάκια, να τα ταΐσετε και να νιώσετε πως είστε στο χωριό σας, ενώ απέχετε μόλις λίγα χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας. Κορίτσια. Είμαστε εδώ στη φάρμα με το μοσχαράκι μας, δίπλα, αγκαλιά. Θα το ταΐσουμε τώρα σε λίγο, θα το δείτε κι εσείς. Είναι πάρα πολύ εύκολο, δεν φοβόμαστε, μας βλέπετε έτσι απέναντι. Δεν υπάρχει πρόβλημα μεταξύ μας. Κανένα, μην το ξαναπείς. Το βρήκαμε. Τον ταΐσαμε το γάιδαρο, γιατί δεν θέλουμε να έχουμε προβλήματα μαζί του, θέλουμε να είμαστε φιλικές μαζί του. Και μάλιστα μάθαμε ότι είναι πάρα πολύ ήμερος. Βλέπετε κι εσείς, είναι πολύ φιλικός. Το χαϊδεύουμε από ό,τι βλέπετε. Είναι πολύ γλυκός. Οι γεωργικές εργασίες είναι μια ευχάριστη εμπειρία που σπάνια κάποιος έχει τη δυνατότητα να βιώσει στην πόλη. Εμείς τουλάχιστον προσπαθήσαμε να μπούμε στο κλίμα. Θυμάστε τα παλιά τα χρόνια τι κάνανε, Χριστιανά? Θυμάμαι, γι' αυτό θα το κάνουμε τώρα να το δείξουμε. Λοιπόν, θα οργώσουμε με το αλέτρι. Δεν θα μπορούσαμε να μην κάνουμε μια βόλτα με το χαριτωμένο μικρό μου πόνι, το οποίο λατρεύουν μικροί και μεγάλοι. Δεν θύμωσε, Κωνσταντίνα, καθόλου. Δεν θύμωσε, όχι, είναι περιμένει να πάτε βόλτα. Εγώ κρατιέμαι, αυτό δεν ξέρω. Πάμε να δούμε. Γιατί τώρα είμαστε έτοιμοι. Καβάλα και γεια. Καλά ανέβηκες, τώρα πώς θα κατέβεις, να σε πάρω αγκαλιά. Και εκτός από... είναι και μικρό το άλογο, θα γίνουμε ρεζί. Λοιπόν, έλα, πάμε. Πάρε τα καπέλα πάνω. Σκιά. Σκιά, μετά από τόσες δραστηριότητες, σκιά. Και φυσικά, στην Πρωτομαγιά, γιατί φημίζετε? Φυσικά για τα λουλούδια θα φτιάξουμε στεφάνια. Ακριβώς. Όμορφα, έτσι θα ολοκληρώσουμε αυτή την υπέροχη βόλτα στην Αθήνα. Εμείς που μείναμε, αλλά εδώ ήταν σαν χωριό, περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Και όχι μόνο εμείς και πολλοί κόσμος που έμεινε στην Αθήνα, το πρωτομαγιάτικο στεφάνι μπορείτε να το φτιάξετε ακόμα και εδώ και μάλιστα με πολύ ωραίους και εύκολους τρόπους. Η εμπειρία αυτή στο Βιωματικό Πάρκο θα μας μείνει αξέχαστη και αν θέλετε κι εσείς να τη ζήσετε από κοντά, όχι μόνο την Πρωτομαγιά, αλλά όλους τους μήνες του χρόνου, δεν έχετε παρά να το επισκεφτείτε.